Ατζή, πρόεδρος της πακιστανικής κοινότητας. Γεια σας κύριοι και κύριοι. Σας ευχαριστούμε. Η πακιστανική κοινότητα, όσο σηκώμε αυτή τη στιγμή εδώ, θα είναι μαζί μας. Εμείς θα είμαστε μαζί σας, είμαστε πάντα. Εμείς το θέλουμε να συζητήσουμε με το κυβέρνηση αυτά, ό,τι έχει γίνει με το Shehzad Luqman και Παύλο Φίσα. Σκοτώθηκανε για λόγο δεν το έπαιρνε σωστά μέτρα το κυβέρνηση. Αν το έκανε σωστή δουλειά αστυνομία, δεν γίνοντανε και δεν το σκοτώσανε και δεν το πεθάνει κανένας. Εμείς ζητάμε με το αστυνομία να πάρει μέτρα κυβέρνηση και να σταματήσει αυτά τα θέματα. Σήμερα ο Luqman Shehzad, πατέρας και ματέρα, ήταν το μαζί μας, καθυστέρησανε λόγω για εισιτήριο. Θα είναι 18 των μηνών, θα είναι μαζί μας, θα είμαστε όλοι απέναντι από το δικαστήριο να ζητήσουμε δικαιώματα με το άνθρωπος και να ζητήσουμε να είναι ο φασίστες θα είναι μέσα το φυλακής και αργάτες πρέπει να μένουν έξω και φασίστες πρέπει να πάνε φυλακής. Αυτά συζητήσουμε από το δικαστήριο. Το περιμένουμε, θα γίνουν σκαλά όμως. मैं शुक्रिया अदा करना जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जितने भी हमारे भाई यहाँ पे आज तशरीफ़ लाए हैं, मैं उन सब का दिल की गहराइयों से शुक्रिया अदा करता हूँ। वो मजहबी हो, सियासी हो। मैं उम्मीद करता हूँ कि हम लुकमान शहजाद के लिए आज जो इकट्ठे हुए हैं, उम्मीद करता हूँ कि 18 तारीख को इसी तरह हम अदालत के सामने हम इकट्ठे होकर पहुँचेंगे और गवर्नमेंट ग्रीस से मुतालबा करेंगे, अदालत से मुतालबा करेंगे कि जो गुनाहगार हैं उनको सख्त से सख्त सज़ा मिले। और यही हम तवक्को करते हैं ग्रीस गवर्नमेंट से कि आइंदा इस किस्म के वाक़यात नहीं होंगे। अगर खरीसी अफगी को बैन कर दिया जाए, उसे रोक दिया जाए, उनके जो गुंडे हैं उनको हवालात में बंद कर दिया जाए। बहुत शुक्रिया।